πάρτι έχει ξεκινήσει, αυτό είναι το ράλι Ακρόπολης. Παρασκευή ξημερώματα, 2 και 10, έχουμε σταματήσει στο ΣΕΑ της Σκοτίνας. Για να βάλουμε νερό. Λοιπόν, για όσοι δεν θα βάλουμε νερό, βάλαμε βενζίνη, φεύγουμε τώρα, κατηφορίζουμε, πάμε Βοξίτες. 9 η ώρα, αν δεν κάνω λάθος, είναι το πρώτο αμάξι. Αυτά, δεν έχουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, φτάσαμε Βοξίτες. Πρώτη ειδική της Παρασκευής, πρώτη πραγματική ειδική για το ράλι Ακρόπολης. Διαλέξαμε ένα σημείο που θα δούμε ένα εσάκι. Αυτά είναι τα πιο ωραία νέα. Σε λίγα λεπτά θα έχουμε αγωνιστικό μπροστά μας. Γενικά κάποια γρήγορα ψώνια, μια καλή μάσα και ξανά φεύγουν για Λικόνα. Είσαι μια ταλαιπωρία, Εγώ πλήτωσα τα μάτια. Βάλε πίπλε. Όλα μέσα τα ρίξες. Άμα βρείτε ρε παπάκι, το έκανα εγώ αυτό. Δεν είναι 2-3. Πολύ είναι. Λοιπόν, αυτά από εμάς για την Παρασκευή. Έφτασε στο τέλος της. Απολαύσαμε Βοξίτες και Στήρι 2 περάσματα. Τα λέμε στο Μέναλο.